Ωραία, καλώς ήρθατε στο τρίτο σεμινάριο του Radio. Σήμερα θα μιλήσουμε για την επιστήμη των πολιτών. Καλησπέρα σε όλους. Είμαστε εδώ με τον συνάδελφο το Γιάννη. Ο Αλέξανδρος σας στέλνει πολλά χαιρετίσματα. Δεν μπόρεσε να είναι εδώ μαζί μας, αλλά μαζί έχουμε μια πολύ ωραία παρέα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας και θα αρχίσουμε αμέσως. Όποιοι δεν έχετε κάποιες ερωτήσεις, παρακαλώ κλείστε τα μικρόφωνά σας. Έτσι. Λοιπόν, εδώ σας δείχνω το πρόγραμμα Επιστήμης Πολιτών που μας ρωτήσατε πριν. Λοιπόν, ας το κλείσουμε αυτό γιατί δεν το βλέπω. Αυτή είναι η πλατφόρμα. Ε, είναι και στα ελληνικά. Εντάξει, μπορείτε, το έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά για καλύτερη κατανόηση του προγράμματος. Και θα το περιγράψουμε σήμερα. Δεν χρειάζεται εγγραφή. Εντάξει, μπορείτε να περιηγηθείτε χωρίς εγγραφή. Λοιπόν, πολύ ωραία. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Είπαμε ερωτήσεις, αν έχετε τις γράφετε στο chat και θα απαντήσουμε. Είναι και ο Γιάννης στο chat, οπότε μπορείτε να αλληλεπιδράτε. Slideshow. Είναι λίγο αργό σήμερα. Ελπίζω είμαστε ok. Το βλέπεις, Γιάννη? Όλο ok? Ναι, φαίνεται μια χαρά. Πολύ ωραία. Ωραία, σήμερα θα μιλήσουμε για την επιστήμη των πολιτών, ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι στην έρευνα και στην επιστήμη γενικά. Εγώ είμαι η Ελένη Βαρδουλάκη, επιστημονικός υπεύθυνη του Radio. Μαζί μας ο Δ. Γιάννης Δακανάλης και συνεργάτη μας επίσης ο Δ. Αλεξάνδρος Χιωτέλης. Μπορείτε να σκανάρετε αυτό το QR code και θα σας πάει στην πλατφόρμα για να λάβετε μέρος στο πρόγραμμα Επιστήμης Πολιτών, δωρεάν, χωρίς εγγραφή ή με εγγραφή, άμα θέλετε να γίνετε μέλος. Λοιπόν, θα κάνουμε μια σύντομη περίληψη, να πούμε τα πράγματα που είχαμε πει, λίγο τι είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Είχαμε κάνει μια εισαγωγή στη ραδιοαστρονομία, έτσι. Για όσους δεν μπορούσαν να είναι μαζί μας, θα κάνουμε έτσι μια σύντομη επανάληψη. Μιλήσαμε για το ποια αντικείμενα εκπέμπουν στα ραδιοκύματα. Πάρα πολλά Ελένη, αντικείμενα. συγγνώμη, μια μικρή παρέμβαση. Μου Ναι. γράφουν εδώ ότι σας ακούμε πολύ χαμηλόφωνα στο Ω, γυμνάσιο Καρέα. Ελπίζω ω, να, αν έχουν και άλλοι αυτό το θέμα, ας το γράψουν. ναι, να μας το Αλλιώς, πείτε. γυμνάσιο Καρέα, ανεβάζετε την ένταση. Να αρχίσω να φωνάζω δηλαδή. Καλύτερα τώρα. Εντάξει, βλέπω τρίτο χέρι της ερώνας, σας ακούμε πολύ καλά. Συνέχισε και άμα έχουμε κάποιο. Μπράβο, πολύ ωραία. Λοιπόν, θα φωνάζω, είμαι και μόνη στο γραφείο. Τέλεια. Θα τα εμπεδώ. Λοιπόν, θα τα εμπεδώσετε. Λοιπόν, είπαμε την προηγούμενη φορά ότι πάρα πολλά αντικείμενα στο σύμπαν εκπέμπουν στα ραδιοκύματα. Έτσι, τα ραδιοκύματα δεν τα βλέπουμε με τα μάτια μας, αλλά τα ανιχνεύουμε με μεγάλα ραδιοτηλεσκόπια, με κεραίες. Για παράδειγμα, ο ήλιος μας εκπέμπει στα ραδιοκύματα, έτσι, θερμική και μη θερμική ακτινοβολία. Εκπέμπει ο γαλαξίας μας. Εδώ βλέπουμε το γαλαξία μας στα 408 MHz. Αυτό είναι συχνότητα. Έτσι. Εκπέμπουν οι πλανήτες. Αυτός είναι ο αγαπημένος όλων πλανήτης Κρόνος. Βλέπουμε εδώ και τους δακτύλιους. Μέσα στο γαλαξία εκπέμπουν στα ραδιοκύματα, για παράδειγμα η μαύρη τρύπα στο κέντρο του. Έτσι. Έχουμε μια πολύ μεγάλη συστοιχία ραδιοτηλεσκοπίων που δημιουργούν ένα εικονικό κάτωπτρο στο μέγεθος της Γης και έτσι μπορείς να ζουμάρεις στο κέντρο του γαλαξία και να δεις τη μαύρη τρύπα στο κέντρο. Δεν βλέπεις τη μαύρη τρύπα, βλέπεις την ύλη που περιφέρεται γύρω της πριν χαθεί για πάντα μέσα στη μαύρη τρύπα. Λοιπόν, Γιάννη, άμα είναι κάποιος, τον βάζεις μέσα. Ωραία, ευχαριστώ. Ναι, μπαίνουν και άλλοι, τους πρώτα εδώ, Ελένη. Σε ευχαριστώ. Λοιπόν, επίσης, έχουμε και άλλα πράγματα στο γαλαξία, έτσι, που αποτελείται από αέριο, από σκόνη. Έχουμε αστέρια, αλλά πριν δημιουργηθούν τα αστέρια, έχουμε κάτι που λέγεται πρωτοπλανητικός δίσκος, έτσι. Στο κέντρο θα δημιουργηθεί ένα αστέρι, εδώ έχουμε κρύα σκόνη. Γιατί έκανες τον κόπο και ήρθες? Δεν μπορώ. Λοιπόν, έχουμε
τους πρωτοπλανητικούς δίσκους, κρύα σκόνη, εδώ θα δημιουργηθούν οι πλανήτες και αυτούς τους παρατηρούμε στα ραδιοκύματα. Μετά έχουμε αντικείμενα που λέγονται pulsar. Είναι τα στάδια εξέλιξης των αστεριών. Αστέρια μεγάλης μάζας θα εκραγούν σε σουπερνόβα όταν εξαντλήσουν τα υλικά τους. Αυτό που μένει είναι ένας αστέρας νετρονίων και αυτά τα αντικείμενα περιφέρονται πάρα πολύ γρήγορα γύρω από τον άξονά τους και εκπέμπουν δεσμίδες στα ραδιοκύματα, έτσι, ενέργειας προς αντίθετες κατευθύνσεις. Αυτά όταν έχουν κατεύθυνση προς τη γη μπορούμε να τα ανιχνεύσουμε και είναι σαν παλμούς. Είναι τα ρολόγια του διαστήματος, έτσι, διαστημικά ρολόγια. Γιατί οι παλμοί τους μπορεί να είναι γρήγοροι ή πιο αργοί. Εντάξει, ή ακόμα πιο γρήγοροι. Πολύ ωραία. Τα pulsar. Και έχουμε και τα υπολείμματα των supernova, των υπερκαινοφανών. Έτσι. Όλα αυτά τα αντικείμενα τα μελετάμε. Αλλά μελετάμε και αντικείμενα όπως είναι οι γαλαξίες και τα λοιπά. Ξέχασα να βάλω εδώ τη ζωγραφιά. Και οι άλλοι γαλαξίες δηλαδή, που υπάρχουν δισεκατομμύρια γαλαξίες στο σύμπαν. Μιλήσαμε για την θερμική και μη θερμική ακτινοβολία και δώσαμε το παράδειγμα, εδώ ο αστροφυσικός στο Caltech μας έδωσε το παράδειγμα πώς μπορούμε να δούμε το χέρι μας με μία θερμική κάμερα, έτσι. Άμα το κρύψουμε μέσα στη μαύρη σακούλα δεν το βλέπουμε, γιατί το ορατό φως δεν μπορεί να διαπεράσει τη σακούλα. Αλλά με μια κάμερα θερμική, στο υπέρυθρο της ακτινοβολίας, του ηλεκτρομαγνητικού φάσματος, ανιχνεύουμε τη θερμότητα από το χέρι. Η σακούλα είναι κρύα, βλέπετε εδώ χαμηλή θερμοκρασία, το χέρι μας είναι ζεστό, οπότε το βλέπουμε. Οπότε η σακούλα είναι διαφανής για αυτήν την ακτινοβολία. Εμείς όμως στην ραδιοαστρονομία ανιχνεύουμε μη θερμική ακτινοβολία και θερμική, αλλά και μη θερμική και συζήτησαμε τι είναι η μη θερμική ακτινοβολία. Χρειάζεσαι μαγνητικά πεδία, που έχουμε πάρα πολλά γενικά στο σύμπαν, έτσι. Έχουμε μαγνητικά πεδία στα κέντρα των γαλαξιών γύρω από τις μαύρες τρύπες, έχουμε στο δίσκο των γαλαξιών, έχουμε στους πλανήτες, έτσι. Οπότε έχουμε μαγνητικά πεδία και ηλεκτρόνια. Τα ηλεκτρόνια παγιδεύονται από τα μαγνητικά πεδία. Αυτά τα ηλεκτρόνια πηγαίνουν πολύ γρήγορα, τρέχουν με ταχύτητες κοντά στην ταχύτητα του φωτός. Και έτσι όπως παγιδεύονται, κάνουν ελικοειδείς κινήσεις και εκπέμπουν ακτινοβολία σιχρότρου. Έτσι τη λέμε. Είναι μη θερμικής φύσης. Και αυτό που παρατηρούμε είναι υπέροχοι σχηματισμοί στα ραδιοκύματα, με γαλαξίες με δύο διαδικασίες. Γαλαξίες που είναι ενεργοί, δηλαδή αυτή η διαδικασία γίνεται στα μαγνητικά πεδία κοντά στη μαύρη τρύπα και μετά τα ηλεκτρόνια ταξιδεύουν σε τεράστιες αποστάσεις έξω από το γαλαξία και δημιουργούν πίδακες και λοβούς. Αυτός είναι ένας ενεργός γαλαξίας στα ραδιοκύματα. Και δεξιά έχουμε ένα σπυροειδή γαλαξία, κοντινό μας, έτσι στο εγγύ σύμπαν. Βλέπουμε το κέντρο του και στα ραδιοκύματα βλέπουμε εκπομπή σιχρότρου τοπικά, γιατί έχεις μαγνητικά πεδία στο δίσκο των γαλαξιών και ηλεκτρόνια που παγιδεύονται σε περιοχές που δημιουργούνται νέα αστέρια και εκπέμπουν αυτή την ακτινοβολία, τη μη θερμική. Οπότε κάναμε και δώσαμε και μια ερώτηση, ποιος είναι ο ενεργός και ποιος αστρογόνος, και το αναλύσαμε. Και επίσης συζητήσαμε πώς μπορείς να παρατηρήσεις αυτά τα αντικείμενα στο διάστημα. Τα παρατηρείς με ραδιοτηλεσκόπια, με μονά πιάτα ή με συστοιχίες ραδιοτηλεσκοπίων, όπως έχουμε εδώ, και ανάλογα με το πώς τοποθετήσεις τα ραδιοτηλεσκόπια, έχεις καλύτερη ανάλυση ή διακριτική ικανότητα. Και κάναμε το παράδειγμα με τη γάτα. Εδώ είναι μια όμορφη γατούλα στο οπτικό και δεξιά πώς μπορούμε να τη δούμε στα ραδιοκύματα. Πώς πρέπει να τοποθετήσουμε τις κεραίες μας για να έχουμε την καλύτερη διακριτική ικανότητα, δηλαδή να βλέπουμε πάρα πολύ καλά όλες τις λεπτομέρειες και την ανάλυση. Εντάξει. Και είπαμε ότι είναι ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι που παίζουν οι αστροφυσικοί με το πόσα λεφτά έχουν, έτσι, πόση χρηματοδότηση έχουν, πόσες κεραίες μπορούν να φτιάξουν.
πόσο χώρο έχεις και πώς πρέπει να τις τοποθετήσεις. Οπότε παρατηρείς, αυτό που κάνεις συνήθως είναι παρατηρείς με πάρα πολλά τηλεσκόπια και συνδέεις αυτή την παρατήρηση και φτιάχνεις πολύ ακριβείς εικόνες του ουρανού. Πάμε. Πάμε λοιπόν. Λοιπόν, τέλεια. Ε, ωραία. Και μιλήσαμε για αυτά τα πολύ ωραία αντικείμενα που λέγονται ενεργοί γαλαξίες και κάνουν ό,τι θέλουν, έχουν παράξενα σχήματα στον ουρανό και εμείς οι αστροφυσικοί πρέπει να καταλάβουμε πώς δημιουργήθηκαν αυτά τα σχήματα. Έτσι, είπαμε δύο είναι οι διαδικασίες μέσα στους γαλαξίες. Μία έχει να κάνει με τα μαγνητικά πεδία μιας μαύρης τρύπας και τα ηλεκτρόνια γύρω από αυτήν που παγιδεύονται και εκτοξεύουν ακτινοβολία σε μεγάλες αποστάσεις, έτσι, ταξιδεύουν σε μεγάλες αποστάσεις και ακτινοβολούν, καθώς ακτινοβολούν χάνουν ενέργεια και σιγά σιγά θα σταματήσουν να ακτινοβολούν. Και όταν κλείσει η μαύρη τρύπα, σταματάει να τρέφεται από υλικό. Αυτά μετά από μερικά εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια θα σταματήσουν να ακτινοβολούν. Έχουν παράξενα σχήματα. Το σχήμα τους εξαρτάται και από τη διαδικασία μέσα στον γαλαξία, αλλά και από το πώς τη βρίσκουν στο περιβάλλον. Πόσο πυκνό είναι το περιβάλλον, πόσο αραιό. Εντάξει, άμα, για παράδειγμα, να πούμε από την καθημερινότητα, έτσι. Όταν μπαίνεις σε μια πισίνα, είναι πιο εύκολο να περπατήσεις μες στην πισίνα, έτσι δεν έχεις τόσο μεγάλη αντίσταση. Στη θάλασσα είναι λίγο πιο δύσκολο. Έτσι, είναι πιο πυκνή, ας πούμε, το πιο πυκνό το περιβάλλον. Πολύ ωραία. Οπότε αυτά τα σχήματα εμείς πρέπει να τα ταξινομήσουμε, να τους δώσουμε ονόματα και να καταλάβουμε από πού προέρχεται η ραδιοεκπομπή. Εδώ βλέπουμε πάνω αριστερά έναν πολύ ωραίο γαλαξία ενεργό με λοβούς, πίδακες, αν τα θυμάστε από την προηγούμενη φορά. Ο γαλαξίας από τον οποίο προέρχεται η εκπομπή είναι εδώ στο κέντρο, που φαίνεται με κίτρινο στο οπτικό. Αυτή είναι μια σύνθετη φωτογραφία. Τα ροζ είναι τα ραδιοκύματα, τα μπλε είναι ακτίνες Χ που δείχνουν θερμό αέριο και το κίτρινο είναι γαλαξίες, όλα τα κίτρινα είναι γαλαξίες και αστέρια μέσα στο δικό μας γαλαξία. Αυτά είναι αστέρια, αυτά είναι αστέρια. Αυτός είναι γαλαξίας. Που βλέπουμε αστέρια και σκόνη. Πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω. Γιατί όμως τα μελετάμε αυτά, επειδή έχουν ωραία σχήματα μόνο? Εντάξει, μας αρέσουν τα ωραία πράγματα στους αστροφυσικούς και το σύμπαν μας μαγεύει, είναι γεγονός, αλλά δεν τα μελετάμε μόνο γι' αυτό. Μελετάμε γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικά για την εξέλιξη των γαλαξιών, έτσι. Οι γαλαξίες δημιουργούνται οι πρώτοι γαλαξίες δημιουργούνται όταν το σύμπαν είναι αρκετά νέο. Αυτή είναι μια απεικόνηση του πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν και οι γαλαξίες. Έχεις τη μεγάλη έκρηξη, αρχίζει και δημιουργείται η ύλη, έτσι, 1 δισεκατομμύριο χρόνια μετά έχεις, στην αρχή, εκατομμύρια χρόνια μετά έχεις αστέρια και γαλαξίες. Οι μικρότεροι γαλαξίες δημιουργούν μεγαλύτερους γιατί έλκονται και αρχίζουν και συγχωνεύονται και δημιουργούν ακόμη μεγαλύτερους γαλαξίες. Είμαστε στο 1 δισεκατομμύρια χρόνια. Μετά αρχίζουν και δημιουργούνται μεγαλύτεροι γαλαξίες που περιέχουν σκόνη και έντονη δημιουργία αστέρων. Τα αστέρια δημιουργούνται σε περιοχές με κρύα σκόνη. Έτσι. Μετά αυτοί οι γαλαξίες στο κέντρο τους γίνονται πολύ ενεργοί, γιατί αυτή η σκόνη τρέφει τη μαύρη τρύπα και μεγαλώνει η μαύρη τρύπα, οπότε οι διαδικασίες γύρω από τη μαύρη τρύπα είναι πάρα πολύ έντονες. Έχεις ύλη που έχει διαλυθεί στα συστατικά της, πρωτόνια από εδώ, ηλεκτρόνια από εκεί. Τα ηλεκτρόνια παγιδεύονται στο μαγνητικό πεδίο της μαύρης τρύπας και εκπέμπουν στα ραδιοκύματα. Ταυτόχρονα αυτά τα αντικείμενα που τα λέμε κβάζαρ είναι πάρα πολύ λαμπρά. Τους λέμε ενεργούς πυρήνες και είναι πιο λαμπρά από τον ίδιο τους το γαλαξία. Είναι τα κέντρα των γαλαξιών, όχι ολόκληρος ο γαλαξίας. Παρόλα αυτά είναι πιο φωτεινά, οπότε βλέπεις το κέντρο αντί να βλέπεις τον υπόλοιπο γαλαξία. Και ερχόμαστε στα 3 δισεκατομμύρια χρόνια μετά τη μεγάλη έκρηξη. Αρχίζουμε και δημιουργούμε πιο συμπαγείς γαλαξίες.
Συγκρούονται οι γαλαξίες 5 δισεκατομμύρια χρόνια, συνεχίζουν και συγκρούονται, έτσι, όχι με τοπικά, περνάνε ο ένας μέσα από τον άλλον. Οι γαλαξίες έχουν πολύ χώρο ανάμεσά τους και μετά από 3 περάσματα θα αφομοιωθούν και θα δημιουργήσουν ένα μεγάλο γαλαξία. Και φτάνουμε στα 13,78 δισεκατομμύρια χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη, όπου βρίσκουμε μεγάλους ελλειπτικούς γαλαξίες. Αυτοί οι γαλαξίες που είναι πιο σπυροειδείς, που έχουν σκόνη και τα λοιπά και αρχίζουν και συγκρούονται, όταν συγκρουστούν θα δημιουργήσουν ελλειπτικούς γαλαξίες, σαν σφαίρες, έτσι, σαν οβάλ αντικείμενα. Αυτό όμως που γίνεται είναι ότι για κάποιο λόγο αυτά τα αντικείμενα δεν είναι όσο μεγάλα όσο μας λένε οι προσομοιώσεις μας. Τι εννοώ? Εμείς για να μελετήσουμε το σύμπαν, σαν επιστήμονες, δεν παίρνουμε μόνο φωτογραφίες από το διάστημα, αλλά γράφουμε και κώδικες που βάζουμε μια συνταγή για το πώς δημιουργήθηκε το σύμπαν και οι γαλαξίες και λέμε στον κώδικα φτιάξε μου εσύ τους δικούς σου γαλαξίες και δείξε μου πώς συγκρούονται και τι δημιουργείται μετά. Και όταν συγκρίνουμε τις προσομοιώσεις, δηλαδή αυτό των γαλαξία στον υπολογιστή, με τις παρατηρήσεις που πήραμε από τα τηλεσκόπια μας, βλέπουμε ότι οι προσομοιώσεις προβλέπουν πιο μεγάλους γαλαξίες, έτσι, που δεν υπάρχουν στη φύση. Και εδώ είναι το κλειδί, εδώ συνεισφέρουν αυτοί οι ενεργοί γαλαξίες, σταματάνε την έντονη δημιουργία αστέρων, έτσι. Γιατί για να μεγαλώσει ένας γαλαξίας πρέπει να δημιουργηθούν πολλά αστέρια. Όσο περισσότερα αστέρια έχει, τόσο πιο μεγάλη μάζα έχει. Οπότε σταματάνε τη δημιουργία αστέρων και δεν έχουμε αυτούς τους τεράστιους γαλαξίες που προβλέπουν οι προσομοιώσεις. Πολύ σημαντικοί οι ενεργοί γαλαξίες στα αστρονομικά αντικείμενα. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε λίγο πώς γίνεται η συγχώνευση των γαλαξιών. Αυτό που σας έλεγα πριν, εδώ είναι προσομοίωση. Αριστερά κοιτάμε τους γαλαξίες που συγχωνεύονται και στο τέλος θα δημιουργηθεί ένας μεγάλος ελλειπτικός γαλαξίας. Έτσι, αυτές οι προσομοιώσεις δεν μπορούν να τρέξουν σε συμβατικούς υπολογιστές, τρέχουν σε υπερυπολογιστές με μία συνταγή. Δεν μπορείς να το τρέξεις τον αλγόριθμο συνέχεια. Άμα τον κάνεις λάθος, περιμένεις πολύ καιρό μέχρι να ξαναμπορέσεις να φτιάξεις μια προσομοίωση. Γιατί απαιτεί πάρα πολύ υπολογιστικό χρόνο και χώρο. Πολύ ωραία. Οπότε βλέπετε πώς δημιουργούνται αυτοί οι γαλαξίες. Και είναι κάποιες μετρήσεις που μας δίνει. Ένας γαλαξίας που είναι 10 στη 12η ηλιακές μάζες. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και αυτά που σας είπα πριν. Πολύ ωραία. Οπότε φτάσαμε στο σήμερα. Για να μελετήσουμε λοιπόν τους γαλαξίες, παίρνουμε φωτογραφίες του ουρανού, φωτογραφίες, όχι με την έννοια ότι θα έχω μια φωτογραφική μηχανή που βγάζει φωτογραφίες στα ραδιοκύματα. Χρησιμοποιούμε ραδιοτηλεσκόπια, έτσι. Και τα ραδιοτηλεσκόπια συλλέγουν ραδιοκύματα, κύματα σαν κύματα της θάλασσας, αλλά με πολύ μεγάλο κύμα, οπότε χρειάζεσαι μεγάλη επιφάνεια για να το συλλέξεις. Και επειδή δεν μπορείς να έχεις ένα τεράστιο τηλεσκόπιο στο μέγεθος μιας χώρας ή της γης, φτιάχνεις πάρα πολλές κεραίες, τις βάζεις κοντά τη μία στην άλλη ή και πιο μακριά, παρατηρείς το ίδιο αντικείμενο, το ίδιο κομμάτι του ουρανού, συνδέεις την πληροφορία και μετά χρησιμοποιείς έναν αλγόριθμο, το μετασχηματισμό Φουριέ, και μετατρέπεις το κύμα σε εικόνα. Οπότε αυτή εδώ η φωτογραφία μας δείχνει πώς θα ήταν ο ουρανός άμα τα μάτια μας ήταν ραδιοκεραίες. Είναι πραγματική εικόνα του ουρανού με το τηλεσκόπιο Μίρκατ που βρίσκεται στη Νότιο Αφρική. Και βλέπουμε πάρα πολλές σημειακές πηγές, τελίτσες, έτσι, πιο λαμπρές, πιο αμυδρές. Όλος ο ουρανός είναι γεμάτος αντικείμενα. Και αυτά δεν μπορούμε να τα δούμε με τα μάτια μας. Εκπέμπουν μη θερμική ακτινοβόλεια που δεν ανιχνεύουμε εμείς με τα μάτια. Βλέπουμε επίσης πιο εκτενείς πηγές, αυτές που έχουν λοβούς και πίδακες. Και εδώ, και εδώ.
Οπότε εμείς για να μπορέσουμε να μελετήσουμε τους γαλαξίες και να τους ξεχωρίσουμε στο είδος τους και να μελετήσουμε την εξέλιξη των γαλαξιών, για να φτιάξουμε αυτό το πάζλ της δημιουργίας του σύμπαντος, παίρνουμε αυτά τα κομμάτια του ουρανού και φτιάχνουμε καταλόγους που περιέχουν τα αντικείμενα αυτά, μετράμε τη θέση τους στον ουρανό, τις συντεταγμένες τους, έτσι. Μετράμε πόση ενέργεια εκπέμπουν, γιατί κάποια είναι πιο φωτεινά, κάποια λιγότερο φωτεινά. Μετράμε το μέγεθός τους, πόσο μεγάλα είναι, πόσο μικρά είναι. Πολύ σημαντικές πληροφορίες. Εντάξει. Και φυσικά έχουμε αλγορίθμους για να το κάνουμε αυτό, αλλά δεν δουλεύουν πάντα πολύ καλά οι αλγόριθμοι. Στις απλές ραδιοπηγές έχουμε πολύ εύκολη αναγνώριση από αλγορίθμους. Θα σας δείξω μετά ένα παράδειγμα. Οι απλές ραδιοπηγές είναι σαν στρογγυλά, έτσι. Ή στρογγυλά ή ελλειπτικά σχηματάκια πάνω στους χάρτες. Αυτά οι αλγόριθμοι τα βρίσκουν πάρα πολύ εύκολα και μας φτιάχνουν ένα κατάλογο με αυτές τις ραδιοπηγές. Και έτσι μπορούμε να τις μελετήσουμε. Όμως, όταν έχεις αντικείμενα που είναι παράξενα και έχουν πολλά zigzag και δεν ξέρουμε τι είναι, οι αλγόριθμοι δεν μπορούν να τα αναγνωρίσουν. Έτσι, θα σας το πω σε λίγο αυτό, για να δούμε πώς γίνεται η αυτόματη αναγνώριση των εύκολων πηγών. Αυτά, άμα δεν τα καταλαβαίνετε, θα με ρωτήσετε μετά, είναι λίγο πιο δύσκολα, εντάξει. Οπότε θα τα πούμε όσο πιο απλά γίνεται. Παίρνεις ένα κομμάτι του ουρανού, αυτό, την εικόνα που έχεις φτιάξει, αφού έχεις επεξεργαστεί τα δεδομένα σου, που έχει μικρές τελίτσες και κάθε τελίτσα είναι ένας γαλαξίας, έτσι. Ο αλγόριθμος επεξεργάζεται αυτή την φωτογραφία, πάει και βρίσκει το επίπεδο της ραδιοθάλασσας. Φανταστείτε ότι οι γαλαξίες, αυτοί οι ραδιογαλαξίες, είναι σαν νησιά στη θάλασσα, οπότε ο αλγόριθμος πάει και βρίσκει πού είναι το νησί και πού είναι η θάλασσα. Ξεχωρίζει το επίπεδο της θάλασσας και ό,τι το θεωρεί νησί, πάει και βάζει μια καμπύλη από πάνω. Έτσι, αυτή η καμπύλη που λέγεται γκαουσιανή, τον βοηθάει τον αλγόριθμο να μετρήσει πόσο μεγάλη είναι η πηγή, να μετρήσει τις συντεταγμένες της πηγής και να μετρήσει και πόση ενέργεια απελευθερώνει στο περιβάλλον. Έτσι. Και μου φτιάχνουν μετά ένα κατάλογο. Αυτή είναι η διαδικασία, οπότε εγώ μπορώ να μελετήσω αυτές τις πηγές. Ένας κατάλογος μοιάζει κάπως έτσι, που σου δίνει για την πρώτη πηγή που έχει βρει, έναν αριθμό που τον βάζει αυτός, σου δείχνει συντεταγμένες, αυτές είναι συντεταγμένες του ουρανού σε μοίρες, όπως μετράμε τις γωνίες ενός κύκλου, σου δίνει το σφάλμα της μέτρησης, τη συχνότητα που έχεις χρησιμοποιήσει. Αυτή η παρατήρηση, αυτό το κομμάτι ήταν στα 943,5 MHz. Σου δίνει την ενέργεια που μετράς, αυτό είναι η ροή, είναι μια μονάδα μέτρησης που μπορούμε εμείς να καταλάβουμε πόσο πολύ εκπέμπουν αυτά τα αντικείμενα ή πόσο λίγο, έτσι, και να τα συγκρίνουμε μεταξύ τους. Φυσικά τα σφάλματα και σου δίνει και το μέγεθος, έτσι. Πόσο μεγάλη είναι η πηγή σε δύο κατευθύνσεις. Για να μπορείς εσύ να μελετήσεις το μέγεθός της και να το συγκρίνεις με άλλα αντικείμενα. Και να καταλάβεις γιατί κάποιες πηγές είναι πιο σημειακές και κάποιες είναι πιο εκτενείς. Τι σημαίνει αυτό, πώς δημιουργήθηκαν και πώς επηρεάζουν το περιβάλλον τους. Έτσι. Λοιπόν, τι συμβαίνει όμως όταν έχεις πολύπλοκες ραδιοπηγές, είναι πολύ δύσκολη ή αδύνατη η αναγνώριση από αλγορίθμους. Εδώ είναι ο ίδιος γαλαξίας, τον βλέπετε σαν λευκό, έτσι, σε μαύρο φόντο, είναι το επίπεδο της ραδιοθάλασσας, είναι ο ίδιος σε όλα τα μικρά κουτάκια και είναι αλγόριθμοι με διάφορα ονόματα που έχουν προσπαθήσει να μελετήσουν να τον ανιχνεύσουν αυτόν τον αλγόριθμο. Λοιπόν, και όλοι αποτυγχάνουν, όλοι. Εντάξει, γιατί πάνε να βάλουν αυτές τις γκαουσιανές, αλλά δεν ξέρουν πού να βάλουν μια γκαουσιανή. Βάζουν εδώ, βάζουν εκεί, ο καθένας κάνει κάτι διαφορετικό και αυτό που συμβαίνει είναι ότι δεν φτιάχνουν
δεν μετράνε, συγγνώμη, όλη την ενέργεια που απελευθερώνει αυτή η πηγή, ούτε το πραγματικό της μέγεθος, εντάξει. Οπότε τι γίνεται, πρέπει εγώ να πάω σαν αστροφυσικός και να βρω αυτή την πηγή στο χάρτη με το μάτι και να πάω και να κάνω μετρήσεις με το χέρι. Εντάξει, αν είναι ένα αντικείμενο 10, 100, να πάω να το κάνω. Αλλά ο ουρανός αποτελείται από δισεκατομμύρια γαλαξίες, έτσι. Δεν μπορώ να πάω και να δω δισεκατομμύρια γαλαξίες με το μάτι και να κάνω αυτή τη διαδικασία. Δεν θα μελετήσω ποτέ τους γαλαξίες έτσι. Ακόμα και 1000 επιστήμονες να κάνουν αυτή τη δουλειά, δεν θα μπορούσαν να το κάνουν. Και κοιτάξτε, ας πούμε, κάποια άλλα παράξενα αντικείμενα που υπάρχουν στον ουρανό. Υπάρχουν κάποια αντικείμενα που είναι σαν κύκλοι, αμυδροί κύκλοι. Αυτά τα λένε odd radio circles ή ORCs. Αυτή είναι η ραδιοεκπομπή. Ακόμα δεν ξέρουμε πώς προκαλείται, από πού προέρχεται. Και τα μελετάνε διαρκώς. Πριν από μερικά χρόνια ανακαλύφθηκαν για πρώτη φορά. Εδώ έχουμε ένα αντικείμενο που μοιάζει με σαλιγκάρι, δεν ξέρω τι είναι, φίδι. Ε, είναι πολύ παράξενο. Ένας αυτόματος αλγόριθμος δεν μπορεί να το αναγνωρίσει. Και αυτό εδώ, αυτό το έχουν μελετήσει οι επιστήμονες, ξέρουν πλέον τι είναι. Βάλανε τη φωτογραφία σε πράσινο από τα ραδιοκύματα και πήραν το ίδιο κομμάτι του ουρανού με ένα οπτικό τηλεσκόπιο, όπου σου δείχνει πού βρίσκεται ο γαλαξίας, έτσι, εδώ και εδώ, και είδαν ότι, κάτσε να δεις, εδώ έχω έναν γαλαξία και εδώ κάτι που βγαίνει μέσα από το γαλαξία και εδώ έχω έναν άλλο γαλαξία και κάτι άλλο που βγαίνει μέσα από το γαλαξία. Τι είναι αυτά που βγαίνουν μέσα από τους γαλαξίες στα ραδιοκύματα? Μήπως είναι οι πίδακες, έτσι, και οι λοβοί, όπως είχαμε πει στη θεωρία μας. Οπότε καταλάβαν ότι αυτοί είναι ραδιογαλαξίες, ενεργοί γαλαξίες με πίδακες και ότι αυτή η ακτινοβολία προέρχεται από διαδικασίες κοντά στη μαύρη τρύπα. Και τυχαίνει αυτά τα αντικείμενα να βρίσκονται μέσα σε μια ομάδα γαλαξιών και να αλληλεπιδρούν. Δηλαδή το ένα να πάει να αλληλεπιδράσει με το άλλο, να συγχωνευτούν. Και έτσι ανακατεύτηκαν και οι ραδιοεκπομπές τους. Τα λένε dancing ghosts. Λοιπόν, οπότε εμείς σαν επιστήμονες για να μελετήσουμε αυτά τα παράξενα αντικείμενα, επειδή δεν έχουμε δισεκατομμύρια μάτια, ούτε τον άπειρο χρόνο, έτσι, και ο ουρανός, είπαμε, αποτελείται από πολύ μεγάλα κομμάτια του ουρανού και από πάρα πολλά αντικείμενα. Εδώ βλέπετε, είναι όλος ο ουρανός, έτσι. Εδώ είναι ο γαλαξίας μας, αυτό. Η πίσω φωτογραφία είναι στο οπτικό, και η μπροστά είναι μια έρευνα του ουρανού, όπου παρατηρεί σε κουτάκια, μικρά κουτάκια, περιοχές του ουρανού στα ραδιοκύματα, με ένα ραδιοτηλεσκόπιο στην Αυστραλία. Και εδώ έχει ήδη παρατηρήσει κάποια, αλλά θα παρατηρήσει σχεδόν όλο το νότιο ημισφαίριο και μέρος του βόρειου. Εντάξει. Επειδή είπαμε δεν έχουμε δισεκατομμύρια μάτια και επειδή έχουμε τέτοιου είδους αντικείμενα, πολύ παράξενα και μεγάλα και μικρά, δεν σας λέω ακόμα για την επιστήμη πολιτών. Σας μιλάω λίγο για τα παραδείγματα. Για να δούμε τα παραδείγματα. Εντάξει. Λοιπόν, με συγχωρείτε, είχα ξεχάσει τη σειρά. Λοιπόν, για να δούμε. Αυτό είναι ένα παράδειγμα ενεργών γαλαξιών. Έτσι. Πραγματικές μελέτες, σας δείχνω πραγματικά δεδομένα από τις έρευνές μας. Έχουμε παρατηρήσει το ίδιο αντικείμενο στον ουρανό με δύο διαφορετικά ραδιοτηλεσκόπια. Το LOFAR, αν το θυμάστε από την προηγούμενη συνάντηση, που είναι αυτές οι κεραίες σε όλη την Ευρώπη, έτσι. Αυτή είναι η ραδιοεκπομπή με το LOFAR αλλά μόνο από τις κεραίες στην Ολλανδία. Και το VLA, το Very Large Array, βρίσκεται στην Αμερική, στο Νέο Μεξικό. Το είδαμε και αυτό την προηγούμενη φορά. Και μας δείχνει διαφορετική ραδιοεκπομπή, πιο συμπυκνωμένη, όπου μπορούμε να δούμε αυτούς τους πίδακες, έτσι. Και βλέπουμε και λοβούς. Αλλά βλέπουμε ότι η ακτινοβολία δεν συνδέεται μεταξύ της. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τους αλγορίθμους. Δεν το αναγνωρίζουν. Αλλά εγώ, επειδή
τα μελετάω αυτά τα αντικείμενα, μπορώ να κάνω εύκολα την αναγνώριση. Και όταν πάρω και μια εικόνα του ουρανού στο υπέρυθρο, όπως είναι αυτή που βλέπετε πίσω, βλέπω που βρίσκεται ο γαλαξίας και μπορώ να καταλάβω ότι αυτό το αντικείμενο, η ραδιοεκπομπή του ξεκινάει από εδώ, πολύ κοντά στη μαύρη τρύπα, έχει ηλεκτρόνια που αλληλεπιδρούν με το μαγνητικό πεδίο και εκπέμπουν κατευθυνόμενα πίδακες ενέργεια στα ραδιοκύματα. Αλλά εδώ γίνεται κάτι διαφορετικό. Αυτοί οι πίδακες κάμπτονται. Έτσι. Και εδώ έχουμε τους λοβούς. Υπάρχει κάποια αλληλεπίδραση με το περιβάλλον. Και ο συγκεκριμένος γαλαξίας τι κάνει? Κινείται. Γιατί το σύμπαν δεν μένει ακίνητο, ούτε οι γαλαξίες μέσα στις ομάδες γαλαξιών μένουν ακίνητοι. Κινούνται σε σχέση ο ένας με τον άλλον, γιατί έλκονται. Οπότε, για να δούμε μια προσομοίωση, στα δεξιά είναι μια προσομοίωση που σου δείχνει τι συμβαίνει στους πίδακες και στους λοβούς όταν κινείται ο γαλαξίας προς τα αριστερά. Έτσι, η ραδιοεκπομπή προέρχεται από εδώ, τα τζετ εκτοξεύονται προς τα εκεί και καθώς κινείται το αντικείμενο προς τα αριστερά, φεύγουν προς τα πίσω. Σαν να είναι ένα jellyfish, μια μέδουσα. Εντάξει. Αυτές οι προσομοιώσεις για να γίνουν χρησιμοποιούν κάποια συνταγή που είναι σαν να ρίχνεις ένα ρευστό μέσα σε ένα άλλο ρευστό. Έτσι. Αλλά λίγο πιο περίπλοκα γιατί μιλάμε για το διάστημα. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Να το ξαναδούμε λίγο γιατί είναι πολύ ωραία προσομοίωση. Οπότε συγκρίνουμε την προσομοίωση με την πραγματική φωτογραφία και μας λέει ότι αυτός ο γαλαξίας, επειδή οι πίδακες κάμπτονται προς τα πίσω, πηγαίνει προς τα μπροστά. Έτσι. Πολύ ωραία. Και έτσι εμείς μπορούμε να καταλάβουμε, συγκρίνοντας την θεωρία με την παρατήρηση, πώς δημιουργούνται αυτοί οι γαλαξίες και να καταλάβουμε πολλά πράγματα για τους γαλαξίες και το περιβάλλον τους. Έτσι. Ωραία. Λοιπόν, το είδαμε. Έχουμε όμως, είπαμε, και την άλλη εκπομπή στα ραδιοκύματα που προέρχεται από τις περιοχές που δημιουργούνται τα αστέρια. Πάλι πραγματικές φωτογραφίες από τις έρευνές μας. Από το Λόφαρ είναι αυτό το ροζ από μόνο τις Ολλανδικές κεραίες και από το VLA έχουμε καλύτερη διακριτική ικανότητα, οπότε μπορούμε να δούμε ένα δαχτυλίδι και όταν βάλουμε από πίσω τη φωτογραφία στο οπτικό από το διαστημικό τηλεσκόπιο Hubble, βλέπουμε έναν σπυροειδή γαλαξία. Έτσι, οπότε για να μελετήσουμε τους γαλαξίες χρησιμοποιούμε πληροφορία και στο οπτικό και στα ραδιοκύματα, στο υπέρυθρο, στις ακτίνες Χ. Όλα μας δίνουν πληροφορία για να καταλάβουμε τα αντικείμενα στην ολότητά τους. Ωραία. Εδώ βλέπουμε ότι η ραδιοεκπομπή συμπίπτει με τις σπήρες και ξέρουμε ότι στις σπήρες δημιουργούνται νέα αστέρια, άμα υπάρχει κρύα σκόνη, έτσι. Υπάρχουν περιοχές δημιουργίας νέων αστέρων. Και εκεί υπάρχουν μαγνητικά πεδία, λιγότερο ισχυρά από αυτά που είναι στη μαύρη τρύπα. Οπότε έχεις κοσμικές ακτίνες που παγιδεύονται σε αυτά τα μαγνητικά πεδία και εκπέμπουν τοπικά τώρα, δεν ταξιδεύει μακριά αυτή η ακτινοβολία, τοπικά αυτή την ακτινοβολία σιχρότρου. Και το ίδιο συμβαίνει και πολύ κοντά σε αυτό το γαλαξία, πολύ κοντά στο κέντρο του, αλλά όχι στο κέντρο. Γιατί εδώ έχει αστέρια, δημιουργεί και αστέριο. Πολύ ωραία. Ωραία. Και επίσης υπάρχουν κάποιοι ραδιογαλαξίες που είναι τεράστιοι, έτσι. Για παράδειγμα, αυτός εδώ είναι το κέντρο του και οι πίδακες και οι λοβοί έχουν φτάσει μέχρι εδώ. Ταξιδεύει σε τεράστιες αποστάσεις, μακριά από εκεί που είναι ο δικός του γαλαξίας και έτσι επηρεάζει και θερμαίνει όλο του το περιβάλλον, εντάξει, και το γκρουπ, την ομάδα γαλαξιών στην οποία βρίσκεται. Μπράβο. Και φτάσαμε σε αυτό που ήθελα να πω. Να ζητήσω μια χάρη. Ποιος έχει κάνει τις δύο κόκκινες γραμμούλες, τις σβήνετε, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε εμείς να μελετήσουμε και να δούμε με τα μάτια μας εκατομμύρια γαλαξίες και δισεκατομμύρια γαλαξίες για να καταλάβουμε το σχήμα τους κτλ., δημιουργούμε προγράμματα επιστήμης πολιτών. Έτσι.
Λοιπόν, αυτά τα προγράμματα επιστήμης πολιτών αρχίσανε πριν από 10 χρόνια και δίνουν εικόνες του ουρανού στους πολίτες επιστήμονες για να κάνουν την αναγνώριση και την κατηγοριοποίηση και έτσι να μπορέσουν να μας βοηθήσουν να μελετήσουμε τους γαλαξίες, έτσι. Στα ραδιοκύματα το πρώτο ήταν το Radio Galaxy Zoo με 100.000 ραδιοπηγές. Δηλαδή μελετήσανε, χάρη στα αποτελέσματα που πήραν, μελετήσανε 100.000 ραδιοπηγές και εκπαιδεύσαν αλγορίθμους ώστε να τις αναγνωρίζουν αυτόματα. Το επόμενο ήταν το LOFAR, με 4 εκατομμύρια ραδιοπηγές σε όλο τον βόρειο ουρανό, στο βόρειο ημισφαίριο. Το δικό μας είναι το Radio Galaxy Zoo Emu, που κατηγοριοποιεί ραδιοπηγές στο νότιο ημισφαίριο και έχουμε σκοπό να συνεισφέρουμε στην αναγνώριση και μελέτη 40 εκατομμυρίων ραδιοπηγών. Έτσι. Οπότε η συμβολή των πολιτών επιστημών είναι πολύ σημαντική. Τι σου ζητάει να κάνεις το πρόγραμμα? Είδατε πριν την πλατφόρμα. Σου ζητάει να σημειώσεις που βρίσκεται η ραδιοπηγή. Δίνουμε εικόνες του ουρανού που έχει πίσω την οπτική εικόνα, δηλαδή από ένα τηλεσκόπιο στο οπτικό, όπως το βλέπουν τα μάτια μας. Και από πάνω έχει τα ραδιοκύματα σαν γραμμούλες. Έτσι. Και εσύ πρέπει να καταλάβεις πού βρίσκεται η ραδιοπηγή. Έτσι. Άμα αποτελείται από 2 ή περισσότερα κομμάτια ή από ένα, να τη βάλεις μέσα σε ένα κουτάκι. Γιατί είπαμε πριν, αν θυμάστε αυτό το γαλαξία που ήταν κυρτός, κύλος τέλος πάντων, ότι κάποιες φορές δεν ενώνονται τα κομμάτια μεταξύ τους, έχεις κενά. Και αυτό εξαρτάται, μπορεί να έχει κλείσει μαύρη τρύπα και να μην είναι πια ενεργός αυτός ο γαλαξίας και να χάνεται η ενέργεια και όπως χάνεται η ενέργεια, χάνεται και ο γαλαξίας, φεύγει, δεν τον βλέπουμε πια. Σε λίγο δεν θα φαίνεται καθόλου. Αλλά κάποιες φορές τα τηλεσκόπια μας δεν έχουν τη δυνατότητα να δουν αυτήν την ακτινοβολία ανάμεσα στα δύο νησάκια, στα δύο ραδιονησάκια. Εντάξει. Οπότε σας ζητάμε να σημειώσετε πού είναι η ραδιοπηγή και από πού προέρχεται. Είπαμε, θέλουμε να ξέρουμε ποιος γαλαξίας προκαλεί αυτή την εκπομπή για να καταλάβουμε τις διαδικασίες. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να δώσεις ετικέτες, να δώσεις ονόματα σε αυτό το σχήμα που βλέπεις. Για παράδειγμα, εδώ είναι ένας γαλαξίας που είναι πολύ μακρόστενος και θέλουμε να καταλάβουμε πώς μοιάζει. Τώρα στα αγγλικά έχουμε διάφορες ετικέτες. Αυτές είναι περιγραφικές ετικέτες, δηλαδή περιγράφουν το σχήμα τους. Δεν έχουν να κάνουν με τις λέξεις που χρησιμοποιούμε εμείς επιστημονικά για να περιγράψουμε αυτά τα αστρονομικά αντικείμενα. Είναι ειδικά κατασκευασμένα ονόματα, ώστε να μπορούμε να συνεννοούμαστε μεταξύ μας, έτσι, και μεταξύ επιστημόνων και μεταξύ πολιτών. Επιστημόνων και επιστημόνων. Και το τρίτο, φυσικά, υπάρχει ανοιχτή επικοινωνία. Όταν ανακαλύψετε κάτι, άμα βρείτε κάτι παράξενο, μας το λέτε και γράφουμε μαζί μια δημοσίευση και παίρνουμε τον Νόμπελ, ξέρω εγώ. Εντάξει, λοιπόν. Τι κάνουμε τα δεδομένα? Είπαμε, ο λόγος που κάνουμε αυτά τα προγράμματα επιστήμης πολιτών είναι γιατί δεν μπορούμε με τα μάτια μας να δούμε εκατομμύρια ραδιοπηγές, έτσι. Οπότε, παίρνουμε εμείς τα αποτελέσματα από τα προγράμματα επιστήμης πολιτών, όπου έχουμε δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες μάτια να βλέπουν αυτά τα αντικείμενα, αυτούς τους γαλαξίες, και τα έχουν ανιχνεύσει και κατηγοριοποιήσει πάρα πολύ καλά και εκπαιδεύουμε αλγορίθμους. Λέμε, για παράδειγμα, βλέπεις τώρα, αυτός ο γαλαξίας που έχει το σχήμα Χ είναι ένας ραδιογαλαξίας, προέρχεται από αυτόν τον γαλαξία στο κέντρο του και η εκπομπή δημιουργήθηκε με αυτόν τον τρόπο, λόγω της μαύρης τρύπας. Εντάξει. Οπότε, τους εκπαιδεύουμε με ένα πολύ καλό δείγμα και μετά τους δίνουμε κομμάτια του ουρανού που δεν έχουμε φτιάξει εμείς καταλόγους. Μεγάλα κομμάτια του ουρανού. Και τους λέμε, τώρα κάντο εσύ. Φτιάξε μου καταλόγους για να μπορέσω εγώ να μελετήσω 40 εκατομμύρια ραδιοπηγές. Εντάξει. Αυτοί οι αλγόριθμοι λέγονται
ε, αλγόριθμοι βαθιάς νοημοσύνης, deep learning, γιατί ε, τους εκπαιδεύεις και μετά τους αφήνεις να κάνουν το δικό τους, έτσι, δεν επεμβαίνεις στο ενδιάμεσο και σου δίνει το αποτέλεσμα. Πολύ ωραία. Το πρόγραμμά μας σκανάρεται, όπως είπαμε, δεν χρειάζεται εγγραφή. Μπορείτε να λάβετε μέρος χωρίς εγγραφή ή άμα θέλετε μπορείτε να εγγραφείτε. Είναι και στα ελληνικά. Τώρα έχει μεταφραστεί και στα κινέζικα, στα Ούρντου, δηλαδή από το Πακιστάν, στα κορεάτικα, στα ιαπωνικά. Μεταφράζεται στα, περίμενε, στα ιταλικά, στα γερμανικά και στα γαλλικά. Γιατί το πρόγραμμά μας θα συνεχιστεί για τα επόμενα 5 χρόνια τουλάχιστον, για να μπορέσουμε να μελετήσουμε το νότιο ημισφαίριο. Μπορείτε να ανοίξετε την εφαρμογή και να μας δώσετε ένα παράδειγμα Ναι, θα το από την κάνουμε. εφαρμογή. Βεβαίως, πολύ ωραία ιδέα. Θα το κάνουμε. Λοιπόν, πώς στήσαμε το πρόγραμμα για να το ολοκληρώσουμε αυτό το κομμάτι. Όπως είπαμε, ο ουρανός αποτελείται από πάρα πολλά αντικείμενα. Κάποια είναι σημειακά, έτσι, που τα βρίσκουν οι αλγόριθμοι και κάποια είναι πιο μακρόστενα και παράξενα. Εμείς δεν θέλαμε να βάλουμε στην πλατφόρμα τις πιο στρογγυλές πηγές, γιατί αυτές τις βρίσκουν οι αλγόριθμοι. Οπότε έπρεπε να επιλέξουμε τις πιο παράξενες. Γι' αυτό περάσαμε τα δεδομένα από έναν άλλο αλγόριθμο που σου βρίσκει τις πιο παράξενες πηγές. Και έτσι δημιουργήσαμε εικόνες του ουρανού, μικρά κομματάκια, τα βάλαμε στην πλατφόρμα για να μπορέσετε να τα δείτε. Και τα βάλαμε στο κέντρο. Λοιπόν, επίσης, περιμένετε λιγάκι. Ωραία. Λοιπόν, οπότε τα βάλαμε ε, τα βάλαμε στην πλατφόρμα για να μπορέσετε να τα βλέπετε εσείς και να είναι τα πιο ενδιαφέροντα αντικείμενα, έτσι μην βαρεθείτε. Και οι ετικέτες, αυτές που σας είπα, οι περιγραφικές ετικέτες, έγιναν από εσωτερικά πειράματα, όπου ζητήσαμε από επιστήμονες και από πολίτες επιστήμονες να μας περιγράψουν με απλές λέξεις πώς μοιάζουν αυτά τα σχήματα. Και εμείς επιλέξαμε τις 10 πιο δύσκολες για τους αλγόριθμους, που δεν μπορούν να τις καταλάβουν οι αλγόριθμοι. Έτσι, αυτό λέγεται επεξεργασία φυσικής γλώσσας και έτσι τις δίνουμε σε εσάς για να μπορέσετε να... Πώς βγαίνω από εδώ. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα παράδειγμα. Για να μπορέσετε να κάνετε την κατηγοριοποίηση. Εδώ είναι η πλατφόρμα μας, έτσι. Για να τη δούμε, να περιηγηθούμε λιγάκι. Είναι στα ελληνικά. Σας έχουμε πληροφορίες. Παρακαλώ, ποιος έχει κάνει τις 2 κόκκινες γραμμούλες πάνω στο Zoom να τις σβήσει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε γενικές πληροφορίες που σας εξηγούμε τι είναι η έρευνά μας, γιατί το κάνουμε, πώς μπορείτε να λάβετε μέρος, γιατί είναι σημαντικό, έτσι, αυτά που σας είπα και εγώ πριν. Ε, λοιπόν, ξεκινώντας, λοιπόν, πολύ ωραία. Πάμε πάνω να δούμε, βλέπουμε την ομάδα μας, η επιστημονική ομάδα. Είμαστε αστροφυσικοί και ερευνητές από όλο τον κόσμο, έτσι. Πολύ ωραία, μπορείτε να τα δείτε στο δικό σας χρόνο. Ας πάμε να παίξουμε. Ταξινόμηση. Έχουμε εκπαιδευτικό υλικό, όπου σας εξηγούμε ακριβώς τα βήματα, πώς θα γίνει η επεξεργασία, η ταξινόμηση κτλ. Εντάξει. Και έχουμε και άλλα βοηθήματα, εδώ πέρα. Πού είναι το άλλο? Έχουν αλλάξει την πλατφόρμα, με συγχωρείτε. Θα το βρούμε, θα το βρούμε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ είναι, ο οδηγός πεδίου. Γιατί το βάλαμε εδώ? Εδώ σας δείχνουμε κάποια παραδείγματα, έτσι, πώς να περιηγηθείτε, πώς να ταξινομήσετε, οπότε μπορείτε να τα δείτε. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο παράδειγμα. Έχουμε βάλει λοιπόν εμείς μικρές εικόνες του ουρανού, έτσι. Αυτός είναι ένας ωραίος ραδιογαλαξίας. Σας ζητάμε για να διαβάσουμε. Σύνθεση ραδιοπηγών.
Βλέπουμε 9 εικόνες από την ίδια περιοχή του ουρανού, έτσι. Κάποια είναι πιο κοντινή, κάποια πιο μακρινή. Εδώ βλέπουμε τα ραδιοκύματα, εδώ βλέπουμε το οπτικό και ραδιοκύματα σαν γραμμές και εδώ βλέπουμε υπέρυθρο και ραδιοκύματα. Το οπτικό και το υπέρυθρο μας δείχνει πού βρίσκονται οι γαλαξίες. Εντάξει, τα ραδιοκύματα μας δείχνουν αυτή την μη θερμική ακτινοβολία. Δεν μας δείχνουν πάντα τον γαλαξία. Γι' αυτό χρειαζόμαστε όλες τις πληροφορίες. Και μας ζητάει, σχεδιάστε ένα μπλε πλαίσιο γύρω από όλα τα περιγράμματα που ανήκουν μαζί με το στόχο. Λοιπόν, ο στόχος είναι εδώ και θέλουμε εμείς να βάλουμε το πρώτο. Σχεδιάστε το πλαίσιο. Να βάλουμε ένα κουτί γύρω από τη ραδιοπηγή, έτσι, που να περιέχει όλη τη ραδιοπηγή. Αυτή που είναι στο κέντρο. Υπάρχουν όμως και κομμάτια που ίσως δεν είναι μέρος της ραδιοπηγής, να είναι άλλα αντικείμενα. Αυτό θα το κρίνει αυτός που κάνει το παράδειγμα. Λοιπόν, το δεύτερο, σημειώστε τον γαλαξία. Εδώ που είναι λίγο πιο ζουμαρισμένο, βλέπω, για να το μελετήσουμε λίγο. Βλέπουμε εδώ έναν γαλαξία που κάτι υπάρχει στο κέντρο. Οπότε είναι πολύ πιθανό να έχω εδώ πίδακες και λοβούς, έτσι, και να προέρχεται από εδώ, από αυτό το μικρό γαλαξία, η ραδιοεκπομπή. Μπορώ να ζουμάρω, πάρα πολύ ωραία, και να το δω λίγο καλύτερα. Και να πάω εδώ να σημειώσω από πού προέρχεται η ραδιοεκπομπή. Πάω πίσω, πολύ ωραία. Τι άλλο μου ζητάει? Σχεδιάστε με πλαίσια τα περιγράμματα που δεν ανήκουν στη ραδιοπηγή. Εδώ εμείς βάλαμε τη ραδιοπηγή σε ένα μπλε περίγραμμα. Όμως πρέπει να κρίνουμε αν όλα αυτά τα ραδιονισάκια είναι μέρος της ραδιοπηγής. Καμιά φορά είναι, καμιά φορά δεν είναι. Εδώ και εγώ δεν ξέρω, είναι δύσκολο, έτσι, και γι' αυτό χρειαζόμαστε τη βοήθεια όλων. Βλέπουμε, πίσω από εδώ δεν βλέπω εγώ κάποιο άλλο γαλαξία στο οπτικό, έτσι, για να περιηγηθώ λίγο, να πάω στο υπέρυθρο. Στο υπέρυθρο κάτι υπάρχει, οπότε δεν είμαι σίγουρη ότι αυτό ανήκει σε αυτήν τη ραδιοπηγή. Είναι αβέβαιο για μένα. Μπορεί να ανήκει, να είναι αμυδρή εκπομπή και αυτός ο γαλαξίας, αν είχα ένα καλύτερο τηλεσκόπιο, να συνέχιζε εδώ, έτσι. Οπότε, επειδή θέλω εγώ να το ρισκάρω, μ' αρέσει να ρισκάρω, θα το αφήσω έτσι. Αλλά θα μπορούσα να σημειώσω, για να το αλλάξουμε αυτό, συγγνώμη, με αυτό, να σημειώσω αυτά εδώ, να τα βάλω εδώ μέσα και να πω ότι αυτά εδώ δεν ανήκουν σε αυτό το γαλαξία. Και όταν οι επιστήμονες κάνουν την επεξεργασία των δεδομένων, θα τα αφαιρέσουν από τη συνολική πηγή και από το μέγεθός της και από τη μέτρηση της ενέργειας κτλ. Μετά πάμε στο επόμενο βήμα. Αλλά επειδή δεν μου άρεσε αυτό, εγώ θα το βγάλω γιατί πιστεύω ότι είναι κομμάτι της. Δική μου η απόφαση, έτσι. Αποφασίζουν πάρα πολλά άτομα, δεν αποφασίζω μόνη μου, γι' αυτό παίρνουμε το μέσο όρο των αποφάσεων. Άμα κάτι είναι πολύ παράξενο, το συζητάμε και βρίσκουμε καλύτερη απόφαση. Μετά μου λέει να σημειώσω την μορφολογία και έχουμε εδώ τις ετικέτες. Άμορφη, κυρτή, γέφυρα, άμα υπάρχει μια γέφυρα που ενώνει τις δύο ραδιοεκπομπές. Αν βλέπω εγώ κάποιο πυρήνα, εδώ βλέπω ένα πυρήνα, να το σταβάλω πυρήνα, είναι λίγο λυγισμένη η πηγή. Μοιάζει σαν κλεψίθρα. Εντάξει, όχι και πάρα πολύ. Έχει όμως πίδακες και λοβούς, περισσότερο λοβούς, λιγότερο πίδακες, οπότε εντάξει. Και μοιάζει με φτερό, όχι τόσο, γιατί είναι και από τις δύο πλευρές. Έχει ουρά, έχει μια ουρά προς τα πάνω. Και το τελευταίο λέει, περιγράφει την πηγή, χνηλατεί την πηγή. Εννοούμε την πηγή στο υπέρυθρο ή στο οπτικό. Όχι, δεν την ιχνηλατεί, η πηγή είναι εδώ κάτω και ο ραδιογαλαξίας είναι τεράστιος. Οπότε είμαι χαρούμενη. Άμα δεν έχω κάτι να ρωτήσω, πατάω αυτό και με Τι βγάζει... σημαίνει ιχνηλατεί την πηγή? Θα σας δείξω παράδειγμα. Πολύ ωραία ερώτηση.
Άμα δεν είμαι χαρούμενη και θέλω να συζητήσω περισσότερο για αυτή την πηγή, θα πάω εδώ πέρα. Την έχουν μελετήσει και άλλοι. Αυτό σου έβαλε καινούρια κατηγορία. Α, ναι. Έτσι. Και επειδή εγώ τώρα δεν έχω κάνει login, για να μπω, πάρα πολύ ωραία, για να μιλήσω πρέπει να έχω λογαριασμό, έτσι. Οπότε εδώ μπορώ να μιλήσω και να πω I believe στα αγγλικά το γράφω γιατί είναι στα αγγλικά. The 2-point like sources on the bottom left are part of the source. Και είπα δηλαδή ότι πιστεύω ότι αυτά τα δύο αντικείμενα που Κόλλησε. Ωραία. Ωραία. Παρακαλώ κλείστε τα μικρόφωνα αν δεν έχετε ερώτηση. Ευχαριστώ. Οπότε αυτά πιστεύω αυτά τα δύο μικρά αντικείμενα είναι μέρος της πηγής, για να το μελετήσουμε παρακάτω. Να δείξουμε τώρα τι εννοούμε χνηλατή την πηγή. Πάμε πάλι στην κατηγοριοποίηση εδώ, για να δούμε τι θα μας βγάλει. Μια πάρα πολύ ωραία πηγή. Καλά, εντάξει, όλα τα καλύτερα παραδείγματα έχω σήμερα. Πάμε στον οδηγό και εδώ έχουμε παραδείγματα. Είναι στα αγγλικά, συγγνώμη. Να το αλλάξω στα ελληνικά. Είναι επειδή έκανα login. Ωραία. Πάμε στον οδηγό πεδίου. Ετικέτες, παραδείγματα επιλογής. Όχι. Ποιο είναι. Ποια ετικέτα πρέπει να χρησιμοποιήσω. Εδώ. Έτσι. Λοιπόν, για να το μεγαλώσουμε. Ωραία. Εδώ σας έχουμε παραδείγματα για όλες τις ετικέτες. Για παράδειγμα, μια άμορφη ραδιοπηγή δεν έχει καθαρά ορισμένο σχήμα. Έτσι. Ας πάμε πρώτα στο τελευταίο που με ρωτήσατε και θα πάμε ανάποδα. Η χνηλατή περιγράφει την πηγή. Οι εκπομπές των ραδιοκυμάτων έχουν σημαντική αλληλοεπικάλυψη με τη δομή στην οπτική υπέρυθρη προβολή. Να το μεταφράσουμε σε πιο απλή γλώσσα. Δηλαδή βλέπουμε ότι τα ραδιοκύματα και αυτές οι γραμμούλες που χνηλατούν την πηγή και δείχνουν τα όρια της πηγής, συμπίπτουν, πέφτουν πάνω σχεδόν σε όλο το γαλαξία στο οπτικό, αυτό που βλέπουμε με ένα οπτικό τηλεσκόπιο. Εδώ είναι ένας γαλαξίας σπυροειδής. Βλέπετε τις σπήρες του, θα ζουμάρω κι άλλο. Βλέπετε τις σπήρες του, εδώ. Και στα ραδιοκύματα χνηλατεί αυτήν την ραδιοεκπομπή. Εδώ πέρα πάλι βρίσκεται η ραδιοεκπομπή σε ένα πολύ μεγάλο μέρος του γαλαξία. Εντάξει, αυτό εννοούμε. Έγινε κατανοητό? Έχει όντως πολλά σχολεία μέσα. Ωραία. Και επίσης σας λέμε και τα άλλα σχήματα για λίγο να καταλάβετε τι εννοούμε, έτσι. Για παράδειγμα, μια ουρά μοιάζει κάπως έτσι. Μπορεί να έχει κάποια καμπύλη, να είναι ευθεία. Ένα φτερό, ένας θύσανος, να μοιάζει κάπως έτσι. Ένας λοβός μπορεί να μοιάζει έτσι. Οπότε έχουμε παραδείγματα για να βοηθήσουμε. Και αν κάτι δεν είναι κατανοητό, βοηθάμε. Ωραία. Για να δω λιγάκι. Αυτό θα το περάσουμε. Όχι, θα το πούμε και νομίζω θα κλείσουμε εδώ σε λιγάκι. Λοιπόν, για να πω πώς βοηθούν επίσης επιστημονικά όλα αυτά. Αυτές οι ετικέτες, οι περιγραφικές, συνδυάζονται με ετικέτες που χρησιμοποιούμε εμείς. Δεν είναι τόσο περιγραφικές. Είναι λιγότερο περιγραφικές. Έχουν να κάνουν με άλλα πράγματα. Είναι ορολογίες που έχουν επικρατήσει εδώ και δεκαετίες για το πώς μιλάμε για κάποιους γαλαξίες. Για παράδειγμα, αυτοί οι γαλαξίες που είδαμε στο τέλος, που η ραδιοεκπομπή χνηλατεί την πηγή, ονομάζονται αστρογόνοι γαλαξίες, οι star-forming galaxies. Αλλά αυτό το ξέρουν μόνο οι ειδικοί αστροφυσικοί, έτσι. Γι' αυτό εμείς μεταφράσαμε αυτήν την ορολογία σε κάτι πιο απλό. Στα αγγλικά ονομάζεται Traces Host Galaxy και στα ελληνικά μεταφράζεται η χνηλατή την πηγή. Εντάξει. Και με αυτόν τον τρόπο και συνδυάζοντας
ετικέτες μπορούμε να βρούμε και σπάνιες πηγές, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, για να μελετήσουμε παράξενα φαινόμενα και να βρούμε καινούργια αντικείμενα στο σύμπαν. Έτσι. Λοιπόν, ε, έχουμε κάποια ερώτηση μέχρι τώρα? Και άμα έχουμε χρόνο, θα πάω στο τελευταίο κομμάτι, αλλιώς θα το πούμε σε 2 εβδομάδες. Καλύτερα να απαντήσουμε ερωτήσεις τώρα. Ελένη, Ναι. είχαμε μία από πριν και Την ώρα που κομπλέ να αυτό. κάνεις ένα meeting. Δηλαδή θα γίνει εκτίμηση για την ίδια πηγή από πολλούς παρατηρητές, λέει εδώ πέρα. Πολύ ωραία Να ακούγεται ερώτηση. αυτή. Πολύ ωραία ερώτηση, ακριβώς αυτό. Όπως είδατε πριν, και εγώ δυσκολευόμουν να καταλάβω πώς να βάλω το κουτάκι γύρω από τη ραδιοπηγή. Για να κάνουμε ακόμα ένα παράδειγμα, μιας και είναι πολύ ενδιαφέρον, έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι μια πολύ ωραία ραδιοπηγή, καταπληκτική. Καταπληκτική. Ας κάνουμε το παράδειγμα. Λοιπόν, βλέπετε, θα ζουμάρω λίγο, έτσι. Εδώ είναι τα ραδιοκύματα και έχει και πάρα πολύ αμυδρή εκπομπή, έτσι. Ε, Κάποιες φορές την πιστεύουμε, κάποιες όχι. Οπότε σε αυτή την αμυδρή εκπομπή μπορεί να έχω κάποιο νησάκι που να μην ενώνεται με την υπόλοιπη πηγή και δεν ξέρω αν είναι όντως αληθινό ή είναι θόρυβος. Είναι δύσκολο να το καταλάβεις όταν είναι πολύ αμυδρή η εκπομπή. Μπορεί κάποιος άλλος που δει αυτή την πηγή να πει ότι αυτά τα δύο είναι μέρος της πηγής, εντάξει, και κάποιος άλλος να πει ότι δεν είναι. Πρέπει να τη δούνε πάρα πολλά μάτια για να συμφωνήσουν. Αυτό το έχουμε καταλάβει από πειράματα που έχουμε κάνει με επιστήμονες, αλλά και από όλα αυτά τα προγράμματα επιστήμης πολιτών που γίνονται εδώ και δεκαετίες. Εντάξει, πάνω από δεκαετία. Οπότε έχουμε βάλει ένα όριο στο πόσα μάτια, στο πόσοι άνθρωποι θα μελετήσουν, θα κατηγοριοποιήσουν αυτή την πηγή. Και όταν φτάσουμε σε αυτό το όριο, περνάει στα δεδομένα. Εντάξει, δεν τη δείχνουμε πια. Και όταν όλοι δούνε όλες τις πηγές, κλείνει το πρόγραμμα. Εντάξει, και μετά κάνουμε την ανάλυση των δεδομένων. Το απάντησα? Οπότε πολλά μάτια, έτσι, πάρα πολλά μάτια. Και παίρνουμε το μέσο όρο. Συνήθως συμφωνούν, αλλά υπάρχουν και πολύ δύσκολες πηγές που έχουμε μεγάλη διαφωνία. Και αυτές πάμε και τις κοιτάμε με το μάτι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Ας συνεχίσουμε με αυτό το αντικείμενο που σας έδειχνα. Να κάνουμε και αυτό το αντικείμενο που είναι πολύ ωραίο. Συγγνώμη, με ακούτε? Σας ακούω, πείτε μου. Από το Γυμνάσιο Καρέα, εμείς είμαστε εδώ συγκεντρωμένοι πολλοί μαθητές, κυρίως της πρώτης γυμνασίου. Ήθελα να ρωτήσω στο πρακτικό του θέματος, δηλαδή, Ναι. επειδή έχουν πάρει αρκετή γνώση τα παιδιά, αυτό που λέτε το κομμάτι το κατασκευαστικό, δηλαδή το να φτιάξουμε κάτι, θα μας Ναι. δώσετε εσείς, επειδή λιγάκι θα μας δώσετε οδηγίες τι και πώς Ναι. θα κάνουμε. Ναι. Και θα πρέπει να είναι λειτουργικό ή θα είναι μακέτα? Ναι, έχετε πολλή αγωνία, βλέπω. Ναι, Τα παιδιά. αυτά θα τα αναλύσουμε στις 14 Νοεμβρίου. Αναλυτικότατα. Θα σας δείξω βίντεο πώς κατασκευάζεται η ραδιοκεραία και η κεραία κοστίζει 50 ευρώ, δηλαδή τα υλικά. Άμα μπορείτε να καλύψετε το κόστος, μπορείτε να την κατασκευάσετε. Έχουμε οδηγίες και μπορούμε να σας δείξουμε ακριβώς πώς δουλεύει. Είναι λειτουργική. Έτσι, ανιχνεύεται τον ήλιο. Επίσης, με ένα μεγαλύτερο πιάτο θα μπορούσατε να ανιχνεύσετε και την σελήνη ή με λίγο διαφορετική κατασκευή το υδρογόνο του γαλαξία. Και πολλούς δορυφόρους, γιατί έχει ανιχνευτεί δορυφόρο. Εντάξει. Οπότε όλες τις εργασίες που είναι όχι μόνο κατασκευαστικές, αλλά έχουν να κάνουν και με θεωρία, με πράξη, αλλά και με τη σύνδεσή μας με το φυσικό περιβάλλον, είναι μια από τις εργασίες, θα σας τις αναλύσουμε την επόμενη φορά. Εντάξει. Ωραία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Έχουμε μια ερώτηση στο chat, Να την πω. Γιατί είναι ενεργός ο
για να είναι ενεργός ο γαλαξίας πρέπει να υπάρχει μαύρη τρύπα, γιατί η μαύρη τρύπα επιταχύνει την ύλη γύρω της, οπότε έχουμε κομπή συγχρότρου. Λοιπόν, να το ξαναπούμε λίγο αυτό. Ονομάζουμε ενεργό γαλαξία αυτόν που στο κέντρο του οι διαδικασίες είναι πάρα πολύ έντονες και εκπέμπει πάρα πολύ ενέργεια στο περιβάλλον, σε όλα τα μήκη κύματος, στο οπτικό, υπέρυθρο, ραδιοκύματα, ακτίνες Χ. Έτσι. Λοιπόν, να δω πάλι την ερώτηση. Στο κέντρο των πιο μεγάλων γαλαξιών υπάρχουν υπερμεγέθεις μαύρες τρύπες, πάρα πολύ μεγάλη μάζα, εντάξει. Αυτές τρέφονται από υλικό γύρω τους, κυρίως σκόνη, αλλά μπορεί να είναι και κάποιο αστέρι. Άμα τραφούν από αστέρι, θα το ρουφήξουν σιγά σιγά, έτσι. Η ύλη διαλύεται στα συστατικά της, γίνεται πλάσμα. Αυτό περιφέρεται γύρω από τη μαύρη τρύπα. Υπάρχει ένα όριο που λέγεται ορίζοντας γεγονότων. Ό,τι περάσει μέσα δεν βγαίνει, αλλά η υπόλοιπη ύλη περιφέρεται γύρω της, σαν αυτό το πορτοκαλί ντόνατ που είδατε πριν. Εντάξει, στο κέντρο του γαλαξία. Λοιπόν, γύρω από όλο αυτό, επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλη η ενέργεια, απελευθερώνεται και άλλη ακτινοβολία. Έτσι, έχεις σωματίδια που ιονίζονται και μπορείς να πάρεις εσύ ένα τηλεσκόπιο που κάνει φάσματοσκοπία, για παράδειγμα, και να μελετήσεις πώς εκπέμπουν αυτά τα σωματίδια, πόση ενέργεια. Μπορείς να μελετήσεις στα ραδιοκύματα. Έχεις ελεύθερα ηλεκτρόνια, αυτά παγιδεύονται από το μαγνητικό πεδίο της μαύρης τρύπας και γύρω από τη μαύρη τρύπα και εκπέμπουν ακτινοβολία συγχρότρου. Όταν παγιδευτούν, αυτά ήδη τρέχουν με μεγάλες ταχύτητες, παγιδεύονται στο μαγνητικό πεδίο, κάνουν σπυροειδείς κινήσεις και φεύγουν έξω σε μεγάλες αποστάσεις. Δηλαδή, τα κατευθύνει το μαγνητικό πεδίο σε περιοχές εκτός του γαλαξία. Εντάξει. Το απάντησα όλο. Οπότε η μαύρη τρύπα δεν επιταχύνει την... Μισό λεπτό. Οπότε η μαύρη τρύπα δεν επιταχύνει την ύλη γύρω της. Είναι... όχι με αυτή την έννοια που το εννοείται. Εντάξει. Ήθελα να ρωτήσω, με συγχωρείτε, εγώ έκανα την ερώτηση. Α, ναι, πείτε μου. Αυτό, τι εννοούμε ενεργός γαλαξίας, ένας ενεργός γαλαξίας, ο οποίος εκπέμπει διάφορα, Ναι. έτσι, είναι ένας, πρέπει να, δεν συνδέεται με το αν υπάρχει μαύρη τρύπα ή όχι, τότε. Υπερμεγέθη μαύρη τρύπα, όχι απλά μαύρη τρύπα. Άρα ένας ενεργός γαλαξίας πρέπει να έχει μια υπερμεγέθη μαύρη τρύπα. Στο κέντρο του, μάλιστα. Ωραία, εντάξει, Ναι. αυτή ήταν ουσιαστικά η απορία μου. Ευχαριστώ πολύ. Και υπάρχει ένας κύκλος δραστηριότητας, έτσι. Αυτές οι διαδικασίες παίρνουν εκατομμύρια χρόνια. Τρέφεται η υπερμεγέθης μαύρη τρύπα. Έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. Άμα σταματήσει να τρέφεται, γιατί δεν έχει πλέον άλλο αέριο κοντά της, σε κάποια αστέρια να ρουφήξει, σταματάει και μετά από λίγο αυτά τα φαινόμενα καταλαγιάζουν, έτσι. Δεν εκπέμπουν πλέον τα ηλεκτρόνια, δεν έχεις συνεχώς πληθυσμό να παγιδεύεται και να παράγει αυτή την ακτινοβολία συγχρότρου. Όποιος πληθυσμός παγιδεύτηκε, ταξίδεψε μακριά και άρχισε να απελευθερώνει την ενέργειά του στο περιβάλλον και να σβήνει, να χάνεται σιγά σιγά. Εντάξει? Και γι' αυτό οι πηγές σβήνουν στο σύμπαν, πεθαίνουν και δεν τις βλέπουμε μετά. Έχουμε άλλη ερώτηση? Οι ραδιοπηγές, έτσι. Κάτσε να δω. Αφού σημειώσουμε... μετά το γαλαξία. Πολύ ωραία. Ξεχάστηκα. Πάμε να τον σημειώσουμε. Λοιπόν, αφού τον σημειώσουμε, σημειώνουμε και από πού προέρχεται η ραδιεκπομπή. Έτσι, για να κάνουμε λίγο zoom out. Εδώ, πάμε σε αυτήν εδώ, πολύ ωραία. Πάμε εδώ. Βλέπω εδώ ότι έχω έναν πολύ μεγάλο γαλαξία. Οι οδηγίες μου λένε να βρω το αντικείμενο που είναι στο κέντρο. Ο συγκεκριμένος όμως γαλαξίας βλέπω ότι είναι λίγο πιο δίπλα από το κέντρο. Έτσι. Και είναι όλος ενωμένος. Και εγώ πιστεύω, έτσι όπως τον βλέπω και έτσι όπως έχω καταλάβει τη θεωρία, ότι αυτός είναι ο ραδιογαλαξίας και αυτός είναι ο γαλαξίας στο οπτικό από εκεί που προέρχεται η εκπομπή. Οπότε εγώ θα πάω να σημειώσω... Συγγνώμη, πάμε. Θα πάω να σημειώσω αυτό. Εντάξει.
Οπότε έχω τα δύο από τα τρία. Αχα. Να δούμε το τρίτο. Υπάρχει κάποια ραδιοεκπομπή, κάποιο νησάκι που δεν είναι μέρος αυτής της εκπομπής. Είπαμε ότι κάποιος μπορεί να πιστεύει ότι αυτό συνδέεται και ότι άμα είχαμε καλύτερο τηλεσκόπιο θα ήταν ενωμένα ή να μην συνδέεται. Έτσι. Εγώ πιστεύω ότι συνδέονται, οπότε μέσα στο κουτί που έχω βάλει εδώ το αφήνω όπως είναι. Δεν βλέπω κάποιο ραδιονησί που να μην είναι μέρος αυτής της μεγάλης ραδιοπηγής. Εντάξει. Είμαι χαρούμενη, πάμε παρακάτω, για να το ισιώσω αυτό λιγάκι. Πολύ ωραία. Και τώρα πρέπει να δώσω ετικέτες. Αυτή η συγκεκριμένη είναι πολύ ωραία πηγή και πολύ παράξενη. Έχουμε πίδακες εδώ, δεν φαίνονται, οπότε έχουμε λοβούς, έτσι. Έχουμε έναν λοβό εδώ και έναν εδώ. Σίγουρα έχουμε λοβούς. Επίσης, έχουμε κάποια εκπομπή που πάει προς αντίθετες κατευθύνσεις, οπότε είναι λίγο λυγισμένη. Επίσης, στάνταρ έχουμε ουρές, να, 2. Αν είναι σαφτερό, είναι και λίγο. Άμα πάρεις μόνο τη μία πλευρά, είναι λίγο σαφτερό. Δεν τη θεωρώ σαν κλεψίθρα, γιατί έχει αυτές τις ουρές. Βλέπω έναν πυρήνα εδώ, οπότε θα το πατήσω. Και βλέπω και μια γέφυρα, δηλαδή σημαίνει ότι η εκπομπή ενώνεται με μια ραδιογέφυρα. Θα το βάλω. Είναι άμορφη? Όχι, δεν είναι άμορφη. Είναι λίγο σαν σίγμα. Τελικό. Είναι σαν ένα... Πώς το λένε αυτό που παίζεις? Φρίσμπι. Ωραία. Και είμαι χαρούμενη και τέλος. Πολύ ωραία. Έχουμε άλλες ερωτήσεις? Έχω ένα τέλειο παράδειγμα, ένα τελευταίο και θα σας απελευθερώσω, για να δούμε το ιχνηλατή. Καλά, Γιάννη, είμαστε πολύ τυχεροί σήμερα. Κοίτα τι μας έτυχε, γιατί τυχαία βγαίνουν αυτά. Μας βγήκε μια πηγή που φαίνεται από πίσω ο γαλαξίας και είναι πολύ κοντινός. Ένας σπυροειδής γαλαξίας, για να σημειώσουμε την ραδιοπηγή. Λοιπόν, σημειώνω τη ραδιοπηγή. Για να βρούμε το γαλαξία. Αυτός είναι πολύ μεγάλος, έτσι. Αυτό που χρειάζεται είναι να σημειώσουμε το κέντρο του. Οπότε λίγο θα ζουμάρω για να μπορέσω να καταλάβω πού είναι το κέντρο του. Θα πάμε εδώ. Νομίζω είναι κάπου εδώ, εκεί που είναι λίγο πιο λαμπρός. Δεν είμαι ακριβώς σίγουρη. Θα το βάλω όμως εδώ που συμπίπτει και το πιο μικρό, το πιο φωτεινό σημείο, έτσι, της ραδιοεκπομπής. Και μετά, για να δούμε αν είναι κάποια αντικείμενα που δεν είναι μέρος. Εδώ έχω βάλει αυτό εδώ. Να ζουμάρω εδώ. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Μπορεί να είναι και θόρυβος, έτσι. Ωραία, θα τον βάλουμε θόρυβο. Δεν νομίζω ότι ανήκει στη ραδιοπηγή. Δηλαδή αυτό εδώ. Τέλεια. Πάμε παρακάτω. Σίγουρα είναι άμορφη. Δεν μου μοιάζει για κλεψίθρα, πυρήνας, πίδακας. Λίγο μοιάζει με φτερό. Έχει λίγο ουρά και η χνηλατή περιγράφει την πηγή από πίσω της. Και είμαι χαρούμενη και τελείωσα. Εντάξει. Οπότε, έχουμε άλλη ερώτηση ή να το κλείσουμε για σήμερα και να δώσουμε ραντεβού σε 2 εβδομάδες? Γιάννη, δεν σ' ακούω. Α, δεν μπορείς να μιλήσεις. Εντάξει. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, θα το λήξουμε εδώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εντάξει. Και θα σας δούμε σε 2 εβδομάδες, στις 14 του μηνός. Θα στείλω το υλικό. Ήσασταν υπέροχοι. Σας περιμένουμε με ανυπομονησία. Αν έχετε ερωτήσεις εντωμεταξύ, μας στέλνετε. Εντάξει. Γεια σας. Να είστε καλά.